Αγαπημένα μου πλάσματα, είμαι η Αλεξία. Εάν θέλετε κάνετε like, κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις και εγγραφή. Σας ευχαριστώ για όλα, σας είμαι ευγνώμων. Σήμερα έχουμε ένα διάβασμα, το «Αυτός και εσύ». Άρα ξεκινάμε, δεν θα χάσουμε καθόλου χρόνο. Το «Αυτός» θα είναι με την πιο σκούρα μας τράπουλα. Και ξεκινώ. Ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει. Να δούμε τι σκέφτεται. Σίγουρα θέλει μια επανεκκίνηση. Πολύ πιθανόν και μια δεύτερη ευκαιρία να έρθει να σας ζητήσει. Μας δείχνει όμως έντονα και την σεξουαλική του διάθεση και την ορμή που έχει για εσάς. Εσείς θέλετε ένα νέο ξεκίνημα, με νέα δεδομένα, νέες βάσεις, θέλετε μια ζωή να μην μοιάζει καθόλου με αυτή που είχατε μέχρι τώρα. Θα θέλετε να έχετε και μια στροφή και 180 μοίρες αν μπορείτε και είναι και μες στις ευχές σας. Παρ' όλα αυτά όμως ο κόσμος μας δείχνει και άλλες ερμηνείες, όπως παράδειγμα είναι μια επικοινωνία μέσα από το ίντερνετ ή ακόμη μπορεί να μας δείχνει και τα χιλιόμετρα. Σιγά σιγά θα καταλάβουμε τι θέλετε να πείτε εσείς και τι θέλει να πει ο άνθρωπός σας. Αυτός, τι άλλο θέλει να σας πει? Σίγουρα θέλει μια επανεκκίνηση ή και τη δεύτερη ευκαιρία που συζητούσαμε πριν, γιατί στην σκέψη του είναι μια βασίλισσα των ράβδων. Αυτή η βασίλισσα μου έχει καστανά χρώματα, είναι μια βασίλισσα ζώδιο της φωτιάς ή θα μπορούσε να έχει στον αστρολογικό της χάρτη τη φωτιά έντονα. Είναι μια βασίλισσα που είναι πολύ απλή ως προσωπικότητα, πολύ δυναμική όμως από την άλλη πλευρά, πολύ έντονη, πολύ δραστήρια, λατρεύει τη φύση, θα μπορούσε να ζει και κοντά στη φύση. Η δουλειά της μας κατευθύνουν τα ράβδη αρκετά σε σχέση με την τέχνη. Άρα λοιπόν η δουλειά της σχετίζεται πολύ και με την καλλιτεχνία, με οτιδήποτε καταπιάνεται, έχει πολύ έτσι δυνατότητες με τα χεράκια της, δηλαδή το επάγγελμά της θα μπορούσε να είναι παράδειγμα στο χώρο της ομορφιάς. Θα μπορούσε να είναι αισθητικός. Παρ' όλα αυτά όμως τα ράβδη μας δείχνουν και το εμπόριο. Θα μπορούσε να είναι μια επιτυχημένη επαγγελματίας στο αντικείμενο του εμπορίου και τα ράβδη μας μιλούν βέβαια και με διασυνδέσεις και επαφές και με το εξωτερικό. Πάντως με ό,τι και αν ασχολείται στα επαγγελματικά είναι πολύ επιτυχημένη, είναι εργασιομανής, είναι καριέρας, έχει τέτοιες διαθέσεις τουλάχιστον. Αυτή είναι η βασίλισσά μου, αυτή σκέφτεται ο άνθρωπος που συζητούμε. Παρ' όλα αυτά όμως η κάρτα ως βασίλισσα των ράβδων μας δείχνει ότι καταβάλει πάρα πολλές προσπάθειες για να επιτευχθούν οι στόχοι του. Πάμε στο εσείς. Εσείς αυτό που μου λέτε είναι ότι επιθυμείτε ναι μεν αυτά τα νέα ξεκινήματα, αλλά επιθυμείτε και περιμένετε και θέλετε μία επικοινωνία συνάντησης. Ο ακόλουθος των ράβδων έχει αυτή τη δυναμική, ότι να περιμένετε αυτή την επικοινωνία, αλλά βλέπω και εσάς να είστε σε αυτή τη διάθεση στο να στείλετε έτσι ένα κομμάτι, τώρα θα είναι μήνυμα, θα είναι ένα τηλέφωνο, να σηκώσετε, πάντως θα στείλετε έτσι την ενέργειά σας ότι θέλετε την συνάντηση, πέρα από το να μείνετε στην απλή επικοινωνία. Ο άνθρωπος λοιπόν που σας ενδιαφέρει, αυτό που θέλει είναι να εξολομαθούν έτσι λίγο οι συνθήκες στο μεταξύ σας, η μεταξύ σας σχέση που υπάρχει μια ένταση, γιατί όταν θέλεις μια επανακίνηση ή μια δεύτερη ευκαιρία σημαίνει ότι βιώνεις μια κρίση. Άρα αυτό μου δείχνει ότι έχει διάθεση να ηρεμήσουν και να πέσουν οι τόνοι, έχει διάθεση να σας συναντήσει, να επικοινωνήσει μαζί σας, να αλληλεπιδράσει φυσικά και έτσι έχει και τη διάθεση
Επί της ουσίας θα ήθελε το ιδανικό για εκείνον ή για εκείνη, γιατί ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει δεν σημαίνει ότι απαραίτητα μιλούμε ξεκάθαρα για μια αρσενική φιγούρα. Ωραία, γιατί έχουμε πει ότι η ενέργεια είναι αυτό που μας ενδιαφέρει και μέσα από την ενέργεια εκφραζόμαστε. Άρα λοιπόν αυτή μου η πλευρά, αυτό που την ενδιαφέρει θα είναι περισσότερο στο να βγει νικητής μετά από όλο αυτό το κομμάτι επικοινωνίας και συνάντησης, και επειδή μου δείχνει έτσι και μια διάθεση πολύ υψηλής περηφάνειας, θα προτιμούσε να μην κάνει εκείνος ή εκείνη πρώτα κίνηση, θα προτιμούσε ο άλλος να τον βάλει σε μια δικασία και να του δείξει ότι τον θέλει, την θέλει. Δηλαδή, επί της ουσίας, η από εδώ μου πλευρά θα πρέπει να κάνει την κίνηση της επικοινωνίας ή να δείξει την διάθεση της συνάντησης, γιατί αυτή μου πλευρά δείχνω λίγο πιο περήφανη ενεργειακά. Εσείς λοιπόν είστε στη μοναξιά σας, γιατί θέλετε και τα νέα ξεκινήματα του κόσμου, θέλετε και αυτή τη συνάντηση, βιώνετε τη δική σας μοναξιά, με τύψεις, με ενοχές, αναρωτιέστε τι επί της ουσίας μπορεί να έχει φταίξει που δεν πήγαν καλά οι όλες έτσι συνθήκες στην μεταξύ σας σχέση, και έχετε έτσι κατεβασμένο το κεφάλι, βλέπετε ότι είστε έτσι και αρκετά κατεβεβλημένοι με όλη αυτή την συνθήκη που βιώνετε. Πάμε στον άνθρωπο λοιπόν που σας ενδιαφέρει. Ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, σίγουρα υπάρχει μια τοξικότητα. Θα μπορούσε να έχει και ένα αγοράκι στη ζωή του που να είναι έτσι και λίγο δίστροπο στην συμπεριφορά και να είναι και κυκλοθυμικό και γενικά να έχει και έτσι ένα κομμάτι δυσκολίας στο συναίσθημά του, να δυσκολεύεται λίγο με το συναίσθημά του. Πέρα από το κομμάτι του παιδιού όμως, μας δείχνει ότι ο άνθρωπός σας, να ξέρετε ότι σας παρακολουθεί αυτή την βασίλισσά μου και την παρακολουθεί έτσι με αρκετά τοξική ενέργεια, σε επίπεδο και αιμονικό θα μπορούσα να πω. Εσείς είστε τα κορίτσια μου, είστε η μεγάλη αίρια, είστε η αρχιέρειά μου. Η αρχιέρειά μου έχουμε πει ότι είναι με σοφία, με πνεύμα, με εκπαίδευση, με ιδανικά, με ήθος. Είναι μια φιγούρα πάρα πολύ έντονη ως προσωπικότητα, έχει ανεπτυγμένη πολύ την αίσθηση και την διαίσθηση. Πέρα από την έκτη αίσθηση, η έκτη αίσθηση είναι η διαίσθηση. Έχει πολύ ανεπτυγμένο το ένστικτο και τη διαίσθηση. Η αρχιέρειά μου επίσης μου δείχνει και ότι θα μπορεί να μου κρύβει ένα κάτι, ένα μικρό ή μεγάλο μυστικό. Έχει αυτή τη δυναμική η αρχιέρεια. Παρ' όλα αυτά είναι η φιγούρα μου που θέλει νέες συνθήκες στη ζωή της, και βέβαια είναι στη μοναξιά της και βιώνει και τη μοναξιά της δύσκολα. Ο άνθρωπός σας έχει βάλει σε παύση και έχει βάλει σε παύση την συγκεκριμένη μου βασίλισσα. Έχει ανάγκη την απομόνωση, έχει ανάγκη να κρατηθεί ένα διάστημα μακριά της, γιατί θέλει να βάλει σε τάξη τις σκέψεις του, για να μπορέσει λίγο να συντονιστεί με το μέσα του και επί της ουσίας τι θέλει από εδώ και στο εξής στη ζωή του. Παρ' όλα αυτά όμως είπαμε ότι υπάρχει τοξικότητα και ενώ είναι σε παύση σας παρακολουθεί κιόλας. Εσείς. Μου δείχνει το φευγιό, το αναγκαστικό φευγιό, γιατί σε παύση σας έβαλε ο άνθρωπός σας. Σηκωθήκατε και φύγατε, βιώνετε πολύ έντονα αυτό το χωρισμό, με δάκρυα. Μπορεί κάποιοι γιατί βλέπουμε και με τον κόσμο τα χιλιόμετρα, μου δείχνει και δεύτερη κάρτα τα χιλιόμετρα. Κάποιοι δηλαδή μπορεί να διανύσατε και κάποια χιλιόμετρα φεύγοντας. Ίσως να είχατε πάει να συναντήσετε τον άνθρωπό σας και να έγινε όλη αυτή η κρίση και αυτός ο χωρισμός και να αναγκαστήκατε να φύγετε και από την περιοχή που συναντήσατε τον άνθρωπό σας. Όπως και να έχει όμως, τα έξω σπαθιών μου μιλούν για μια δύσκολη και τοξική συνθήκη. Λοιπόν, τώρα μου εμφανίζονται κι άλλη μία μου βασίλισσα, που είναι η βασίλισσα των κυπέλων. Θα σας δώσω χαρακτηριστικά και μετά θα σας εκφράσω αυτά που βλέπω.
Η βασίλισσα των κυπέλων έχει πιο καστανόξανθα χρώματα από την βασίλισσα των ράβδων. Είναι ζώδιο του νερού ή θα μπορούσε να έχει στον αστρολογικό της χάρτη έντονα το στοιχείο του νερού. Η βασίλισσά μου είναι πολύ ρομαντική, πολύ ευγενής, ονειροπόλα. Είναι μια βασίλισσα που θυσιάζεται και αυτοθυσιάζεται για τους άλλους. Επί της ουσίας γίνεται θύμα. Έχουμε πει όμως ότι είναι δυναμική της ερωμένης. Παρ' όλα αυτά όμως ο άνθρωπός σας, να ξέρετε, καταλάβατε ότι στη ζωή του και γι' αυτό και αυτός ο χωρισμός έβαλε στη ζωή του την ερωμένη. Παρ' όλα αυτά όμως και η βασίλισσα των ράβδων και η βασίλισσα των κυπέλων τις έχει βάλει σε παύση. Άρα λοιπόν με καμία δεν επικοινωνεί, με καμία δεν συναντιέται και με καμία δεν κάνει και σεξ, γιατί είναι αυτή η κάρτα που μας δείχνει την απόλυτη απομόνωση. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε ότι αυτό που θέλει και επιθυμεί ο άνθρωπός σας είναι η επανεκκίνηση με την βασίλισσα των ράβδων. Απλά σας το ξαναλέω για άλλη μια φορά ότι την ερωμένη και αυτήν την έχει σε παύση. Πάμε να δούμε εσείς μετά από όλη αυτή την κρίση που βιώνετε του χωρισμού και δύσκολη συνθήκη φυσικά, θέλετε τα νέα ξεκινήματα του κόσμου, αλλά κάνετε ελπίδες παρόλο που είστε στην μοναξιά σας και έτσι δυσκολεύεστε αρκετά να διαχειριστείτε αυτό το χωρισμό. Παρ' όλα αυτά κάνετε σχέδια, είναι και στιγμές που είστε και σε μια πιο αισιόδοξη πλευρά. Τη μία μου είστε αρκετά κυκλοθυμικοί, την μία μου είστε καλά, την άλλη είστε στα πατώματα και καταθλιπτικοί ή καταθλιπτικές. Παρ' όλα αυτά όμως έρχονται στιγμές που το αστέρι σας δημιουργεί έτσι μια ελπίδα ότι μπορούν να αλλάξουν οι καταστάσεις, ότι πολύ πιθανόν ο άνθρωπός σας να γυρίσει. Επειδή όμως ξέρετε ότι και ο άνθρωπός σας είναι αρκετά περήφανος και ίσως να δυσκολευτεί εκείνος να κάνει την πρώτη κίνηση, γι' αυτό και σκέφτεστε εσείς και το δουλεύετε και μέσα σας, εσείς να κάνετε την πρώτη κίνηση και το αστέρι θεωρώ ότι εκεί θα σας κατευθύνει το πώς θα πρέπει να ενεργήσετε για να τον φέρετε πάλι κοντά σας. Συνεχίζουμε με τον άνθρωπό σας. Λοιπόν, βλέπουμε ότι βιώνει μια τοξικότητα, βιώνει μια τρικυμία με τον υπόδειο των ξυφών. Πολύ πιθανόν λοιπόν να μας δείχνει, πέρα ότι μας δείχνει και την τρικυμία, ότι και αυτός δεν είναι καλά στη ζωή του, μας δείχνει όμως ότι ο υπόδειος των ξυφών είναι ένας άνθρωπος ζώδιο του αέρα, είναι όμως πάρα πολύ επιθετικός και γενικά στο πέρασμα του αυτός ο υπότισμου, επειδή είναι αρκετά, έχει την διάθεση του ελέγχου και της χειραγώγησης, στο πέρασμά του σπέρνει πάρα πολύ τρικυμία και στεναχώρια και πικρία. Είναι ένας τέτοιος υπότης, επειδή τον ενδιαφέρει πάρα πολύ ο εαυτός του πάνω απ' όλα, δύσκολα μπαίνει στο τι ενδιαφέρει τον άλλον, θέλει τα πάντα για εκείνον και γι' αυτό λοιπόν και είναι όλη αυτή η δύσκολη συνθήκη, έβαλε και στη ζωή του την ερωμένη. Προφανώς και σε εσάς δεν έδινε, πέρα από την ερωμένη, δεν έδινε και όλα αυτά που θέλατε και εσείς. Συναντήσατε αυτό τον υπότη που είναι αρκετά ατομιστής, αρκετά αλαζόν, τον βλέπουμε και πάρα πολύ περήφανο, πέρα από το κομμάτι του ελέγχου και της χειραγώγησης. Είναι ένας δύσκολος υπότης. Αυτός ο υπότης είναι στη ζωή σας. Εσείς περιμένετε αυτή την κούπα, θέλετε το συναίσθημα, θέλετε τη συνάντηση, θέλετε την επικοινωνία. Είπαμε ότι βρίσκεστε και σε ένα δίλημμα, γιατί επειδή ξέρετε ότι αυτός ο υπότης δύσκολα θα έρθει προς εσάς εάν δεν τον προσκαλέσετε, ξέρετε ότι εσείς θα πρέπει να αναλάβετε και να πάρετε την πρωτοβουλία για να του κάνετε μια πρόταση, ώστε να του δείξετε ότι είστε έτοιμοι να του προσφέρετε αυτή την κούπα, γιατί την έχετε κι εσείς πολύ μεγάλη ανάγκη. Σε αυτή την παύση που έχει βάλει και τις δύο μου φιγούρες, και την βασίλισσα των ράβδων και την βασίλισσα των κυπέλων, βιώνει μια τεράστια δυσαρμονία, προσπαθεί να ισορροπήσει, παρόλο που είναι σε απομόνωση, παρόλο που κλείνεται στον εαυτό του, δεν έχει και ιδιαίτερη διάθεση να βγαίνει και έξω, είναι και αρκετά κυκλοθυμικός ο υπότης μου, είναι σε πολύ δυσαρμονία. Εσείς
Εσείς αυτή τη στιγμή μου δείχνει ότι γιατί εμφανίστηκε και η βασίλισσα των κυπέλων. Στην πορεία, αν μου εμφανιστεί και η βασίλισσα των ράβδων, θα μπορέσω να έχω και μια ξεκάθαρη εικόνα. Πάντως αυτή τη στιγμή μου βλέπει ότι και βλέπω ότι μου λέει και ότι η βασίλισσα των κυπέλων περιμένει αυτή την κούπα, γιατί είπαμε ότι ο άνθρωπος της, ο υπότης των ξυφών, την έχει βάλει σε παύση. Άρα και η βασίλισσα των κυπέλων μου βιώνει αυτό το χωρισμό, θέλει τη συνάντηση, θέλει την επικοινωνία. Σε λίγο, σε αυτή εδώ τη συνθήκη, σε αυτό εδώ το stand, θα μπορέσω να καταλάβω, επειδή είπαμε ότι ένα κρυφό μυστικό, μια κρυφή συνθήκη, προφανώς ενεργειακά σε αυτό το stand θα αναφερόμαστε περισσότερο για τη βασίλισσα των κυπέλων, αλλά δεν βιαζόμαστε να βγάλουμε αμέσως συμπεράσματα. Θα καταλάβουμε αν θα εμφανιστεί και η βασίλισσα των ράβδων. Πάμε στον άνθρωπό σας, στον υπότη σας, που έχει και, δεν σας είπα και ότι έχει και αρκετά έντονο δέρμα σαν χρώματα ο υπότης των ξυφών, έχει σκούρο δέρμα. Πάμε λοιπόν στο να δούμε, κοιτάξτε, είναι ακόλουθος ράβδων εδώ και ακόλουθος ράβδων εδώ. Και αυτό θέλει συνάντηση, έτσι κι αλλιώς έχουμε πει ότι βλέπουμε και την έτσι ψηλή λίπιντο που έχει και διάθεση σεξουαλική, θέλει και αυτή τη συνάντηση για σεξ πολύ. Μου δείχνει ότι έχει διάθεση σεξουαλική και για τη βασίλισσα των ράβδων, αλλά και για την βασίλισσα των κυπέλων. Έχει αυτή τη διάθεση στην σεξουαλική, της θέλει πάρα πολύ, υπάρχει όμως αυτή η δυσαρμονία, δυσκολεύεται ποια θα πρέπει να επιλέξει, προφανώς. Βιώνει την κρίση, βιώνει τις δύσκολες και τοξικές συνθήκες. Πάμε σε εσάς. Κοιτάξτε, έτσι, δυσαρμονία εδώ, δυσαρμονία εδώ. Τουλάχιστον η βασίλισσα των κυπέλων μου και αυτή είναι δυσαρμονικά. Είναι δυσαρμονικά γιατί θέλει τον υπότη. Ο υπότης την έχει βάλει σε παύση, περιμένει και το συναίσθημα, περιμένει και το σεξ. Είναι σε παύση, είναι σε δυσαρμονία. Πάμε λοιπόν κάθε φίγουρα, κάθε κάρτα. Η βασίλισσα των ράβδων έχει, όπως και η βασίλισσα των κυπέλων, έχουν έναν άνθρωπο δικό τους που τον εμπιστεύονται, που στηρίζονται σε αυτόν, τους δίνει και συμβουλές, μπορώ να πω. Κάποιες κυρίες θα μπορούσαν να έχουν είτε πνευματικό είτε ψυχολόγο, όπως και να έχει, έχουν αυτόν τον άνθρωπο που τον συμβουλεύονται. Το συμβουλεύονται αρκετά, μπορώ να πω, γιατί ο Ιεροφάντης είναι και άνθρωπος νοήμων, με πολλή σοφία, με πολύ πνεύμα, άρα τους κατευθύνει και σωστά. Εσείς από τη δική σας πλευρά, και πολύ πιθανόν και ο υπότης, έτσι, γιατί είναι εδώ το διάβασμα του υπότη, απλά έπεσε δίπλα στην βασίλισσά μου και γι' αυτό και ερμηνεύω τον Ιεροφάντη επάνω στις βασίλισσές μου. Αλλά και ο υπότης μου μπορεί να έχει και έναν δικό του άνθρωπο, σοφό άνθρωπο, που να συζητάει τα θέματά του. Συνεχίζω τώρα με αυτή την πλευρά. Θέλετε, είπαμε ότι ο στόχος σας είναι τα νέα ξεκινήματα και θέλετε με τα 3 των ράβδων τα νέα ξεκινήματα με επιτυχία. Θέλετε να έρθει, επί της ουσίας περιμένετε τον άνθρωπό σας να έρθει και να σας πει ότι ξεχνάμε τα πάντα και ξεκινάμε από την αρχή, σβήνουμε οτιδήποτε μας στεναχώρησε και μας πλήγωσε και πάμε να το δούμε από την αρχή κάτω από νέες βάσεις και νέα δεδομένα. Αυτό θέλετε, αυτό είναι και το κομμάτι των ευχών σας. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή τα ράβδη μας δίνουν έντονα και το κομμάτι της δουλειάς, εάν ασχολείστε με εμπόριο, αλλά και με το εξωτερικό, σίγουρα είτε και με το ίντερνετ, έτσι, μέσα από τη δουλειά σας, δηλαδή να χρησιμοποιείτε πάρα πολύ το ίντερνετ, θα έχετε επιτυχίες και μπορεί και όλες και να βιώνετε ήδη και επιτυχίες στη δουλειά σας. Έτσι κι αλλιώς είπαμε και ότι αυτή η βασίλισσα, όχι και αυτή, φυσικά και οι δύο βασίλισσες μπορεί να είναι και πολύ επιτυχημένες στα επαγγελματικά τους και τουλάχιστον σε αυτό το stand που μου έχει πέσει και η βασίλισσα των κυπέλων, είναι ο κόσμος εκεί, είναι τα ράβδη εκεί, γιατί όχι και να είναι σπουδαίες επαγγελματίες. Πάμε στην πλευρά του ανθρώπου σας και πάνω στην συγκεκριμένη βασίλισσα. Κάνει ευχές, πολύ πιθανόν αυτές οι ευχές να σχετίζονται και εδώ με αυτά που σας είπα πριν. Πάντως κάνει τις ευχές της, η βασίλισσά μου, θέλουν να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά της, τα συζητάει και με τον Ιεροφάντη της. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι σε όλη αυτή τη διάθεση της συνάντησης ο τροχός της τύχης γυρίζει.
το σύμπαν, γιατί ο τροχός της τύχης είναι το σύμπαν. Το σύμπαν λοιπόν θα σας φέρει αυτές τις επιτυχίες και τα νέα ξεκινήματα. Πάμε στον άνθρωπό σας. Λοιπόν, είναι σε αυτή την πλευρά, έτσι, του υπότη σας. Ο υπότης βλέπουμε ότι είχε τη διάθεση, σας το είπα και με το που ξεκίνησαμε τη συζήτηση και έπεσε ο υπότης ως φιγούρα. Έχει τη διάθεση του ελέγχου, της χειραγώγησης, φυσικά και έχετε τσακωθεί και πολύ έτσι άσχημα. Τουλάχιστον με αυτή τη βασίλισσά μου έχει τσακωθεί πάρα πολύ έντονα. Προσπάθησε να την ελέγξει, προσπάθησε να της βάλει τα όρια. Και ιδίως όταν αυτή η βασίλισσά μου ανακάλυψε την βασίλισσα των κυπέλων, ή της το είπε και ο ίδιος, δεν ξέρω τώρα, είστε πολλοί, κάποιοι μπορούν να το ανακαλύψετε, γιατί εδώ πέρα με την αρχαίρεια ήταν μια κρυφή συνθήκη ως πρώτο στάδιο. Ως δεύτερο στάδιο ανακαλύφθηκε αυτή η συνθήκη και έγιναν και πάρα πολύ έντονοι τσακωμοί. Εσείς θα ισορροπήσετε όταν θα γυρίσει ο τροχός για να σας φέρει αυτές τις επιτυχίες που ονειρεύεστε. Πάμε στον άνθρωπό σας να δούμε τι σκέφτεται για αυτή τη βασίλισσα των κυπέλων. Κοιτάξτε, με αυτή τη βασίλισσα μου δείχνει πάρα πολύ για το λιοντάρι, μου δείχνει πάρα πολύ το κομμάτι το σεξουαλικό ως πρώτη ερμηνεία. Ότι ήταν πάρα πολύ καλά σεξουαλικά μαζί της, ένιωθε πολύ δυνατός. Μπορεί να μου δείχνει επίσης και το στοιχείο του λιονταριού, πέρα από τα κύπελα που είπαμε ότι είναι του νερού, μου δείχνει ότι κάποιος εδώ θα μπορούσε να είναι και λιοντάρι. Παρ' όλα αυτά όμως μου δείχνει ότι ο υπότης ένιωθε σαν λιοντάρι επί της ουσίας σε σχέση με την βασίλισσα των κυπέλων όταν ήταν σεξουαλικά μαζί της. Του έδινε δύναμη, του έδινε αυτοπεποίθηση, άνιωθε ότι την κατακτά και ένιωθε και πολύ έτσι ισχυρός με αυτή τη συνθήκη, ότι είχε μια σταθερή σχέση, μπορεί και γάμο, και ότι είχε και την ερωμένη, του έδινε πάρα πολύ έτσι vibes ενεργειακά. Παρ' όλα αυτά όμως, μου δείχνει και ότι η βασίλισσα των κυπέλων είναι έτσι πολύ έντονη προσωπικότητα. Ναι, μεν είπαμε αρχικά ότι θυσιάζεται, ότι αυτοθυσιάζεται αυτή η βασίλισσά μου, αλλά παρ' όλα αυτά είναι μια βασίλισσα, ναι μεν θύμα, αλλά έχει πολύ δυναμική, έχει πάρα πολύ δυναμική και όταν είναι έτσι και σε μια καλή συνθήκη και ισορροπημένη, όχι όταν βιώνει βέβαια έναν χωρισμό που μπορεί να μου την κρατάει λίγο πίσω και να είναι κλονισμένη, όταν είναι όμως καλά, είναι μια έτσι πολύ έντονη προσωπικότητα. Πάμε στην αρχαίρειά μου, σε αυτή την πλευρά. Είναι δύσκολα, είναι απελπισμένη, είναι απογοητευμένη. Είναι μια κάρτα που έχουμε πει ότι μας δείχνει πολύ την θλίψη. Δεν κοιμάται καλά, έχει χάσει τον ύπνο της, συνέχεια σκέφτεται αυτά τα νέα ξεκινήματα, πότε θα έρθει αυτή η συνθήκη που θα αλλάξει η ζωή της και θα την βγάλει από αυτή την τοξικότητα. Πάμε σε αυτή την παύση. Αυτή την παύση τη βιώνει η αυτοκράτηρα. Έχει βάλει λοιπόν σε παύση αυτή τη φιγούρα μου, την αυτοκράτηρα και την βασίλισσα των κυπέλων. Η αυτοκράτηρα τώρα είναι, έχουμε πει, πιο όρημη από όλες τις βασίλισσες. Παρ' όλα αυτά όμως η αυτοκράτηρα μου δείχνει ότι υπάρχει διάθεση, αυτό που λέμε ο πυρήνας της οικογένειας, οι σταθεροί δεσμοί, σταθερές σχέσεις με βάσεις αυτές της κάρτας του κόσμου, τη δυναμική δηλαδή του κόσμου. Η αυτοκράτηρα όμως μου δείχνει ότι τα όνειρα πραγματοποιούνται των ανθρώπων. Άρα λοιπόν ο υπότης μου, επί της ουσίας, γιατί αυτό το stand είναι για τον υπότη, τα όνειρά του θα πραγματοποιηθούν. Εφόσον ισορροπήσει εσωτερικά και βάλει σε τάξη με αυτή την παύση της σκέψης του και δει τελικά ποιες είναι οι ανάγκες του και τα θέλω του, τα πραγματικά, τότε όλα θα δρομολογηθούν όπως πρέπει. Παρ' όλα αυτά έχει βάλει σε παύση και την αυτοκράτηρα. Πολύ πιθανό να μιλάμε λοιπόν και για μια σχέση με δεσμούς ισχυρούς, σχέση γάμου θα μπορούσα να σας πω. Να δούμε λοιπόν εδώ στο φεδιό και στο χωρισμό και στα δάκρυα. Εμφανίζεται τώρα εδώ ο υπότης των ράβδων.
Ο υπότης των ράβδων έχουμε πει ότι έχει τη δυναμική, είναι ένας υπότης που γενικά αποχωρεί όταν πιέζεται πάρα πολύ. Είτε αυτός ο υπότης εδώ, είτε αυτός ο υπότης εδώ είναι μία ενέργεια. Ωραία, απλά εδώ μας εμφανίζεται ως ξυφών και εδώ ως ράβδων. Χαρακτηριστικά του. Ο υπότης των ράβδων έχει καστανά χρώματα, ενώ αυτός εδώ είναι με πιο έτσι σκούρα χρώματα. Είναι ζώδιο της φωτιάς. Ο υπότης των ράβδων είναι πάρα πολύ έντονος, πολύ δραστηριος, πολύ ορμητικός. Έχει και αυτό την απλότητά του, είναι δωρικός όπως η βασίλισσα των ράβδων. Είναι απλοί ως άνθρωποι και ως προσωπικότητες και αυτή είναι και η μαγεία τους και η γοητεία τους. Μου δείχνει έντονα τη φύση, ότι θα μπορούσε ένας άνθρωπος που να ζει στη φύση, να εργάζεται στο κομμάτι της φύσης, είτε να έχει να έχει εκτάσεις φύσης και να τις καλλιεργεί, παράδειγμα, είτε και αυτός να έχει σχέση με την τέχνη, ό,τι σας εξηγούσα για τη βασίλισσα των ράβδων, που μπορεί να είναι πολύ πολύ ταλαντούχος στο κομμάτι με τα χέρια του, δηλαδή η δουλειά του να σχετίζεται αποκλειστικά με του τεχνίτη, του μάστορα, από αυτή την πλευρά. Είναι όμως και αυτός με πολύ ψηλή λίμπιντο, έτσι κι αλλιώς έχουμε δει εδώ την λίμπιντο του την έντονη, και επειδή λίγο έχει βάλει σε παύσεις όλες τις ενέργειες εδώ, βλέπουμε ότι και ο συγκεκριμένος μου υπότης, πέρα από την αρχαίρειά μου, και ο συγκεκριμένος μου υπότης είναι και αυτό σε μια απελπισία και σε μια απογοήτευση. Έχει και παύση βέβαια και στο σεξ, οπότε λίγο τον έχει έτσι ταλαιπωρήσει, αλλά και για τον υπότη μου γυρίζει ο τροχός της τύχης, πέρα από την αρχαίρειά μου. Στην τοξικότητα και στην παρακολούθηση. Κοιτάξτε τι άλλο μου δείχνει εδώ, ότι πολύ πιθανόν, τουλάχιστον με αυτή μου εδώ την βασίλισσα των κυπέλων, την ερωμένη, πολύ πιθανόν να την έχει γνωρίσει και μέσα από την δουλειά, να έχουν δηλαδή κάποια σύνδεση επαγγελματική. Και αυτό που μου δείχνει έντονα, ότι ο υπότης μου, την βασίλισσά μου των κυπέλων, επειδή μου έχει πέσει σε αυτή τη συνθήκη, τη συγκεκριμένη βασίλισσα, την παρακολουθεί κάτω από τη δουλειά της, δηλαδή πηγαίνει και την παρακολουθεί. Τώρα φυσικά η δουλειά της συγκεκριμένης μου, γιατί βλέπουμε την αρχαίρειά μου που είναι και ο κόσμος που έχουμε πει ότι είναι και το ίντερνετ, την παρακολουθεί και μέσα από το ίντερνετ, αλλά αν είναι συγκεκριμένη μου φιγούρα, η δουλειά της σχετίζεται και μέσα από το ίντερνετ και αυτά, κάπως εκεί την ελέγχει, την παρακολουθεί, κάτι γίνεται και μέσα από αυτή τη συνθήκη. Πάμε στο αστερί στις ελπίδες που θα γεμίσει εδώ, είναι σε αυτές τις ελπίδες που κάνετε εσείς. Βέβαια δεν τις κάνετε μόνο εσείς, τις κάνει και ο βασιλιάς των ξυφών. Έχουμε πει ότι ο βασιλιάς των ξυφών είναι άνω των 35, ενώ ο υπότης των ξυφών είναι ένας υπότης κάτω των 35 ή είναι ανώριμος ή λειτουργεί ως ένας άνθρωπος σαν 30-35 χρονών και κάτω. Άρα λοιπόν έχουμε τώρα και τον βασιλιά των ξυφών και άλλη φιγούρα, έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με αυτόν τον υπότη, απλά είναι λίγο μεγαλύτερο σε ηλικία. Και ο συγκεκριμένος βασιλιάς είναι δύσκολα. Θεωρώ ότι αυτές οι δύο μου φιγούρες είναι η ίδια ενέργεια. Απλά κάποιοι θα εκφραστείτε με αυτά τα χαρακτηριστικά και κάποιοι με αυτά τα χαρακτηριστικά. Επίσης, ένα ακόμη στοιχείο. Ο βασιλιάς των ξυφών, όπως και ο υπότης των ξυφών, θα μπορούσαν στη δουλειά τους να φοράνε και κάποια μορφή στολή. Δεν σημαίνει, έχουμε πει, ότι είναι μόνο ένστολος. Οποιαδήποτε άλλη συνθήκη που μπορεί να χρειάζεται κάποιος στη δουλειά του να φοράει στολή. Και αυτός ο βασιλιάς μου κάνει τις δικές του προσδοκίες, έχει τις δικές του προσδοκίες, και αυτός όταν δεν είναι στα κάτω του και προσπαθεί να είναι κάπως καλύτερα, είναι αισιόδοξος, ελπίζει ότι θα πάνε καλύτερα οι συνθήκες, θα υπάρξουν εξελίξεις και θα ξεφύγει από αυτή εδώ την απελπισία και την απογοήτευση. Στις συναντήσεις με τον ακόλουθο των ράβδων, όλοι οι πρωταγωνιστές μου θέλουν τις συναντήσεις. Τώρα συγκεκριμένα μιλάμε για είτε τον βασιλιά, είτε τον υπότη αυτόν, είτε εδώ τον υπότη των ξυφών. Είναι το δικό τους το stand. Μιλάμε λοιπόν για συνθήκη απελπισίας, απογοήτευσης. Έχουν βάλει τον εαυτό τους σε αυτή την κατάσταση της φυλακής. Γιατί είναι μπερδεμένοι επί της ουσίας. Γιατί εδώ έχουν εμφανιστεί οι αυτοκράτηρα που είπαμε ότι είναι οι πιο όριμοι από όλες τις βασίλισσές μου. Και μιλάμε για αυτή τη βασίλισσά μου των ράβδων και των κυπέλων. Η μία είναι ιερωμένη και η άλλη είναι μια σταθερή σχέση και με την αυτοκράτηρα μας δίνει και την δυναμική του γάμου.
Επειδή θέλει και τις δύο, δεν μπορεί να τις έχει και τις δύο, γι' αυτό και έχει βάλει τον εαυτό του σε μια φυλακή. Πάμε σε εσάς που περιμένετε το συναίσθημα, που περιμένετε αυτή την κούπα. Έχουν γίνει λάθος επιλογές. Ξέρετε ότι οι λάθος επιλογές είναι από τον υπότιμο, τους υπότες και τον βασιλιά που έχουν βάλει την ερωμένη στη ζωή τους. Και αυτή η συνθήκη σας έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση της απελπισίας, της απογοήτευσης και της μεγάλης θλίψης. Και μπορεί κάποιοι να βιώνετε και κατάθλιψη. Υπάρχουν, γιατί αυτή και η κάρτα είναι και μια κάρτα ψευδαισθήσεων και εθισμών και επειδή είναι τα κύπελα από κάτω, κάποιοι πίνετε λίγο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε, έχετε λίγο γιατί προσπαθείτε να ξεπεράσετε το χωρισμό σας ή να μην πονάτε τόσο πολύ και πίνετε λίγο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Στην δυσαρμονία τουλάχιστον του υπότη, του βασιλιά και τον υπότη βέβαια των ράβδων, βλέπουμε ότι είναι ο κόσμος και ο κόσμος εδώ. Άρα λοιπόν σε αυτή την δυσαρμονία θέλει να ξεφύγει από την κατάσταση εδώ της φυλακής, της ψυχολογικής φυλακής εννοώ, και θέλει και ο υπότης μου τα νέα ξεκινήματα του κόσμου. Καλείται από τις βασίλισσές μου και την αυτοκράτηρα. Πρέπει να πάρει τις αποφάσεις του και να αποφασίσει τελικά ποια θα έχει στη ζωή του. Πρέπει να είναι ξεκάθαρες οι συνθήκες, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το μοτίβο σταθερή σχέση, ερωμένη σταθερή σχέση. Πρέπει να αποφασίσει να κάνει αυτά τα νέα ξεκινήματα και πρέπει να δούμε ποια τελικά θα επιλέξει. Παρ' όλα αυτά σκέφτεται ότι το βλέπει ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτή η κατάσταση και θα πρέπει να πάρει τις αποφάσεις του. Να δούμε σε αυτή την πλευρά η βασίλισσα των κυπέλων μου θέλει φυσικά μια επανασύνδεση. Την ενδιαφέρει πάρα πολύ η επανασύνδεση, θέλει τον υπότη και τον βασιλιά στην ζωή της και περιμένει το σύμπαν, ο τροχός της τύχης να της φέρει αυτή την επανασύνδεση. Ο υπότης μου έχει εγκλωβιστεί τόσο πολύ, ή ο βασιλιάς μου, έτσι, γιατί αυτό μου λέει ότι το ιδανικό θα ήταν να μπορούσε να έχει και τη βασίλισσά μου και την αυτοκράτηρά μου και την άλλη μου βασίλισσα. Το ότι δεν μπορεί να αποφασίσει είναι σε νευρικότητα, σε πολύ μεγάλη νευρικότητα. Θέλει εδώ να πάει στα νέα ξεκινήματα του κόσμου, δυστυχώς δεν έχει αποφασίσει ακόμα. Πάμε εδώ σε αυτή την νευρικότητα, στο τουλάχιστον για τη βασίλισσά μου και την αρχιέρειά μου. Ο Ιεροφάντης εδώ, ο Ιεροφάντης εκεί. Άρα λοιπόν μου δείχνει πολύ έντονα ότι η αρχιέρειά μου και η βασίλισσα των κυπέλων μου δείχνει πολύ έντονα ότι έχουν αυτόν τον άνθρωπο, τον σοφό, ή δικό τους άνθρωπο, ή είπαμε ψυχολόγος, πνευματικός. Τους κατευθύνει σωστά. Και με αυτόν εδώ τον άνθρωπο μιλάνε και για αυτή τη συνθήκη, γιατί έχουμε πει ότι τα 6 των κυπέλων, πέρα ότι ναι, μεν ζητάτε μια επανασύνδεση, που έχω να σας δώσω και κάποια άλλα στοιχεία, ότι κάποιοι είτε μπορεί να συνδέεστε από το ίδιο μέρος, καταγωγής εννοώ, ή να γνωρίζεστε και από παιδιά. Παρ' όλα αυτά όμως βιώνετε και μια συνθήκη, έτσι, το limerence που λέμε, που είναι μια συνθήκη του αιμονικού ρομαντικού μερικασμού, και αν κάποιοι έχετε και ψυχολόγο στη ζωή σας, συζητάτε και για αυτή τη συνθήκη του limerence, πώς θα μπορέσετε λίγο να γιατρευτείτε από αυτή τη συνθήκη, γιατί είναι μια πολύ τοξική συνθήκη το limerence. Πάμε επί της ουσίας να δούμε τώρα, εσείς θέλετε την επανασύνδεση ως βασίλισσα των κυπέλων. Απλά έχω έτσι γιατί θεωρώ ότι η αρχιέρεια, θεωρώ ότι ανήκει στο κομμάτι της αρχιέρειας, ανήκει η βασίλισσα των ράβδων και η άλλη συνθήκη, είπαμε, είναι η βασίλισσα των κυπέλων. Θέλω να δω ο υπότης ο ένας, ο υπότης ο άλλος και ο βασιλιάς τι θέλουν να μας πούνε εδώ στο δικό τους το stand. Ναι μεν θέλουν αυτόν τον κόσμο να δούμε, θα συμπέσουμε με αυτή την επανασύνδεση και θα είναι μια επανασύνδεση με τον κυπέλων ή με το ράβδον, με την αυτοκράτορα ή την αρχιέρεια. Είναι μια πολύ καλή κάρτα γιατί μας δείχνει συναντήσεις, μας δείχνει επικοινωνίες. Είστε πάρα πολλοί, εδώ από 8 μέρες μέχρι 8 εβδομάδες κάποιοι μπορούν να καλυφθείτε σε αυτόν τον ορίζοντα, το χρονικό. Πάντως μας δείχνει ότι έρχονται συναντήσεις στη μεταξύ σας συνθήκη. Έρχονται αυτές οι συναντήσεις μετά από το κομμάτι του χωρισμού. Ο θάνατος μας δείχνει επίσης έντονα και το ζώδιο του Σκορπιού.
Κάποιοι δηλαδή πέρα από τα ζώδια τα συγκεκριμένα που έχουμε πει, μπορεί να είστε και να έχετε στο χάρτη σας και Σκορπιό, τον αστρολογικό. Μου δείχνει όμως και την διάθεση της αυτοκαταστροφής, θεωρώ, γιατί είναι και ένα άνοιγμα για τον υπότη, βασιλιά και αυτόν τον υπότη. Είναι και αυτοκαταστροφικοί σαν προσωπικότητες. Επίσης μου δείχνει ότι μπορεί κάποιοι να έχετε κλείσει και έναν κύκλο οκταετίας και θα πάμε να ανοίξουμε έναν άλλον κύκλο εδώ του κόσμου. Και βέβαια με τον κόσμο μας δείχνει ότι κάποιοι είστε στα 8 χρόνια και κάποιοι είστε στα 15 χρόνια. Ενώ να έχετε κλείσει ένα κύκλο και να πάμε τώρα με αυτήν εδώ τη συνάντηση να ανοίξουμε έναν άλλον κύκλο. Άρα λοιπόν μετά από το χωρισμό να περιμένετε και έρχεται και μας εμφανίζεται και ο υπότης των πεντάκτηνων, που έχουμε πει ότι είναι η άφιξη ενός νέου προσώπου, αλλά αυτή τη στιγμή μου εκδηλώνει ξεκάθαρα την ενέργεια του υπότη των Ξυφών και θα εμφανίζεται δηλαδή πέρα από υπότης των Ράβδων και υπότης των Ξυφών και ο βασιλιάς. Μπορεί κάποιοι να εκφράζεστε, θα μπορούσε να είναι ζώδιο της γης. Επίσης θα μπορούσε να έχει πάρα πολύ ανοιχτά χρώματα και όχι αυτά εδώ τα πιο σκούρα χρώματα. Ένας υπότης που είναι πάρα πολύ έντονος ως προσωπικότητα και αυτός ο υπότης έχει έτσι και το χαρακτηριστικό ότι είναι ένας υπότης, πώς εκφραζόταν ο James Dean ως ένας υπότης, ένας άνθρωπος έτσι επαναστάτης χωρίς αιτία. Κάπως έτσι είναι ο συγκεκριμένος άνθρωπος που σας ενδιαφέρει αυτός ο άνθρωπος. Άρα λοιπόν έχουμε τα νέα ξεκινήματα μετά από αυτόν τον θάνατο. Θα περιμένετε λοιπόν μια συνάντηση μαζί του. Απλά εγώ θέλω να δω ποιος θα κάνει την κίνηση. Θα την κάνει ο βασιλιάς μου και ο υπότης ή θα κάνετε εσείς μια κίνηση συνάντησης. Ενώ οι βασιλισσές μου και η αρχιέρεια και η αυτοκράτηρα. Πάμε να δούμε, θέλει τα νέα ξεκινήματα. Έτσι κι αλλιώς θα έχουμε δει τα νέα ξεκινήματα και εδώ του κόσμου. Αλλά και ο τρελός μας δείχνει τα νέα ξεκινήματα. Με ρίσκο, με έμπνευση, με εμπιστοσύνη στη ζωή θα γίνουν τα νέα ξεκινήματα και νέα ξεκινήματα είπαμε με νέες βάσεις. Και είχαν και δύο κάρτες. Λοιπόν, έχει υπάρξει ο πύργος, τον βιώνετε, μιλάμε τώρα για πολύ μεγάλη καταστροφή, όχι απλά έτσι μια κρίση. Κάποιοι βιώνετε συνθήκη χωρισμού. Παρ' όλα αυτά όμως είπαμε ότι αυτή η κάρτα θα περιμένετε συναντήσεις για να σας δοθεί η κούπα. Ακόμη δεν έχουμε κάποια ερμηνεία σε ποιον ακριβώς θα πάει η κούπα. Θα το συνεχίσω σε λίγο. Θέλω να δω κατά πόσο υπάρχει σύμπνοια και από αυτή την πλευρά. Πάντως ο πύργος μας δείχνει ότι μας μιλάει για ξεκαθαρό χωρισμό. Και πάμε να δούμε τώρα σε εσάς. Η κάρτα του έρωτος μας δείχνει βέβαια και τα διλήμματα, η κάρτα του έρωτος. Κάποιοι έχετε διλήμματα να τον συγχωρέσετε ή όχι και να επιστρέψετε, παρόλο που θέλετε επανασύνδεση, έχετε και τα διλήμματά σας. Γιατί όταν επιστρέφεις πίσω, δεν είσαι και σίγουρος αν θα το ξανακάνει, τη συμπεριφορά δηλαδή το να βάλει την ερωμένη στην ζωή του. Έχετε τέτοια διλήμματα, άλλοι έχετε διλήμματα να αφήσω την ασφάλεια ας πούμε και να πάω στα καρδιοκτύπια του έρωτος. Άλλοι έχετε διλήμματα να ξεφύγω από το κομμάτι της λογικής και να λειτουργώ μόνο ξεκάθαρα με το που με πάει το συναίσθημά μου. Γιατί σας είπα ότι κάποιοι ταλαιπωρείστε σε αυτό, ότι θα είναι σταθερός ή θα συνεχίσει να με ταλαιπωρεί και μετά από μια επανασύνδεση. Σας ταλαιπωρεί δηλαδή, τα διλήμματα σας ταλαιπωρούν, σας ταλαιπωρούσαν και εδώ. Με αυτή την κάρτα που έχετε τύψεις, έχετε ενοχές, έχετε έτσι πολύ μεγάλο κομμάτι δυσπιστίας. Είναι ο άνθρωπός σας που σας ενδιαφέρει. Άρα λοιπόν εδώ στον αυτοκράτορα είναι ο βασιλιάς και οι υπόλοιποι υπότες. Θέλετε να σας δώσει αυτή τη σταθερότητα, είναι αυτά τα διλήμματα που είπαμε. Εδώ πέρα εντωμεταξύ έχετε συναντήσει πέρα από τον Σπαθάτο, που είναι ένας άνθρωπος που δυσκολεύονται γενικά να δεσμεύεται. Εδώ συναντήσατε και τον άλλον υπότη που είναι επαναστάτης χωρίς αιτία. Εσείς τον θέλετε πιο σταθερό. Δυστυχώς στον δρόμο σας δεν σας έχει βρεθεί έτσι αυτός ο άνθρωπος που να σας αποπνέει πολύ έντονα την εμπιστοσύνη.
δυσκολεύεστε με αυτό. Είναι η παύση που είδαμε και εδώ, αυτή η παύση. Σας έχει βάλει σε παύση, γιατί είδαμε και αυτή την παύση εδώ με τη βασίλισσά μου και την αυτοκράτηρα και την άλλη μου βασίλισσα. Έχουν δημιουργηθεί πολλές εντάσεις, πολλές φασαρίες, πολλοί τσακωμοί. Έτσι κι αλλιώς έχουμε δει εδώ και τις εντάσεις και τους τσακωμούς και τα όρια που προσπάθησε να σας βάλει. Ήταν εδώ, έχετε ζήσει μια πολύ δύσκολη συνθήκη με αυτόν εδώ τον άνθρωπο, γιατί και μεγάλο διάστημα υπήρχε ιερωμένη στην ζωή του. Εμφανίζεται η βασίλισσα των Ράβδων. Αυτό το διάβασμα δεν μας απογοήτευσε ενεργειακά. Έχουν εμφανιστεί οι ίδιες μου ενέργειες και με αυτές τις ενέργειες εδώ. Άρα λοιπόν απίστευτη ταύτιση και αυτής της πλευράς και της άλλης μου πλευράς. Άρα λοιπόν η παύση την έχουμε δει και με τη μία μου βασίλισσα και την αυτοκράτηρα και την αρχιέρεια, και αυτό μου δείχνει ότι ο αυτοκράτορας σας έχει βάλει σε παύση και έχει δημιουργηθεί πολύ μεγάλη ένταση μεταξύ σας. Ξαφνικά όμως θα γίνουν αυτά τα νέα ξεκινήματα, ξαφνικά θα γίνουν. Ναι μεν ο κλέφτης μου δείχνει έντονα την εξαπάτηση και την προδοσία που την έχει βιώσει η βασίλισσα των Ράβδων, έντονα. Γιατί θεωρώ ότι η βασίλισσα των Ράβδων, σας το είπα και από την αρχή, ότι είναι η αρχιέρεια που είναι και η αυτοκράτηρα εννοείται, που είναι η σταθερή σχέση, ενώ η βασίλισσα των Κυπέλων είναι η ιερωμένη. Άρα λοιπόν πολλές εντάσεις και πολλές φασαρίες με τη σταθερή σχέση και γάμο για αυτήν την ερωμένη. Λοιπόν, συνεχίζω γιατί με ενδιαφέρει και θέλω να δω ότι μετά από αυτόν τον πύργο, μετά από αυτόν τον θάνατο, ναι μεν θα υπάρξει συνάντηση, ναι μεν θα έρθουν τα νέα ξεκινήματα και βέβαια τα νέα ξεκινήματα του τρελού. Με ενδιαφέρει όμως να δω ότι επιστρέφει στο γάμο του ή στη σχέση του, τη σοβαρή, ή θα επιστρέψει στην κατάσταση της ερωμένης. Κοιτάξτε να δείτε, επί της ουσίας εδώ θα με βοηθήσει πολύ εάν δω την φιγούρα της βασίλισσας των Σπαθιών, που έχουμε πει ότι είναι η Ελένη της Τρίας, που είναι η ιερωμένη. Τώρα, αν μου πέσει οποιαδήποτε άλλη μου βασίλισσα, η μοναδική βασίλισσα που δεν μου έχει πέσει, φυσικά δεν μου έχει πέσει η αρχιερία, γιατί η αρχιερία σε αυτό το διάβασμα έχουμε πει και η αυτοκράτηρα, είναι η σταθερή σχέση. Αν μου πέσει και η βασίλισσα των Πεντάκτηνων, θα είναι η σταθερή σχέση. Ωραία. Ουσιαστικά, για να μην κουράζεστε και μπερδεύεστε με τις ενέργειες, θα πάει στην ερωμένη εφόσον μου πέσει μόνο η βασίλισσα των Σπαθιών. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θέλει να μου πει τα νέα ξεκινήματα του μάγου. Θα είναι μια συνθήκη, ναι μεν, όταν την ερμηνεύουμε στην τοξική της πλευρά μου δείχνει το ερωτικό σκάνδαλο, γιατί το έχουμε δει εδώ με την ερωμένη, αλλά με τα νέα ξεκινήματα θα το γιορτάσετε, θα βγείτε με φίλους, το κομμάτι της επανασύνδεσης, όποια είτε πάει στην ερωμένη είτε στη σταθερή σχέση, θα το γιορτάσετε με τους φίλους. Μου μιλάει για το σεξ, μου μιλάει για τους δεσμούς, για σχέση. Το άσος των Ξυφών έχει πάντα την ενέργεια ότι δικαιώνει τη φιγούρα μου. Και έχει έτσι μια ενέργεια ότι τα ξύφη, ιδίως το άσος των Ξυφών, ότι οτιδήποτε αρνητικό το κόβει και αφήνει να έρθει στην επιφάνεια η καλή συνθήκη, η καλή ενέργεια, η θετική ενέργεια. Εμφανίζεται ο βασιλιάς των Ξυφών, τον έχουμε δει και σε αυτό το στάν, το βασιλιά των Ξυφών, άρα μιλάμε για αυτόν εδώ το βασιλιά μου, που είναι βασιλιάς, που είναι αυτός ο υπότης, που είναι ο υπότης των Ράβδων, και είδαμε εδώ και τον υπότη Πεντάκτηνων. Είναι ο αυτοκράτορας, είναι ο άνθρωπός σας, τον έχουμε δει και εδώ. Τον αυτοκράτορα, είναι ξεκάθαρο ο άνθρωπός σας, αλλά πέραν τούτου, επειδή ο αυτοκράτορας μπορεί να είναι και πατρική φιγούρα, πολύ πιθανόν αυτός εδώ ο βασιλιάς μου να συνομιλεί και να ομιλεί με τον δικό του άνθρωπο, τον μπαμπά του, ας πούμε, τον πατέρα του, για όλη αυτή την δύσκολη συνθήκη και να μιλάνε για τα νέα ξεκινήματα που θέλει στη ζωή του. Μου δείχνει επίσης και την επιτυχία που θέλει να έχει και την σταθερότητα που θέλει να έχει στην ζωή του. Τα πεντάκτηνα, βέβαια, τα τρία πεντάκτηνα μου δείχνει και την σταθερή του στο κομμάτι, την σταθερότητα στη δουλειά του, στα επαγγελματικά του. Θέλει αυτό το σπίτι, είναι βέβαια, εσείς βλέπετε και το σπίτι που μου δείχνει το ζευγάρι έξω από το γάμο, αλλά είναι και ένα σπίτι που λέμε το σπίτι της ενσυναίσθησης,
που είναι ένα σπίτι που τον ενδιαφέρει η ουσιαστική σύνδεση. Θέλει να ταυτίζεται με τον άνθρωπό του, θέλει να τον εμπνέει, θέλει να νιώθει το σεβασμό και τη συμπόνια. Έχει και αυτά τα στοιχεία, κάνει και δουλειά με τον εαυτό του, θέλει ένα τέτοιο σπίτι, θέλει τη σταθερότητα. Είναι και αυτή η κάρτα που έχουμε δει, την είδαμε και στο προηγούμενο stand, που δείχνει τα δάκρυα, που δείχνει το χωρισμό, που δείχνει μια τοξική συνθήκη. Οι φασαρίες, τις είδαμε και εδώ τις είδαμε. Η πληγωμένη καρδιά, είναι ο υπότης των κυπέλων και άλλη μορφή ως υπότης. Εδώ έχει καστανόξανθα χρώματα, είναι ευγενής, είναι ρομαντικός. Σας είπα ότι αυτό που θέλω να δω, για να μην μπερδεύεστε με τις ενέργειες, εάν δεν είναι κάποια άλλη ενέργεια, είναι οι ίδιοι άνθρωποι εδώ, ως υπότης και ως βασιλιάς και ως αυτοκράτορας. Αυτός εδώ ο υπότης μου θα μπορούσε να έχει στοιχείο του νερού. Είπαμε ότι είναι καστανόξανθος, ευγενής, ρομαντικός. Δεν μπερδεύεται καθόλου στην απάντηση που θέλω. Είπαμε ότι εάν θα εμφανιστεί η βασίλισσα των σπαθιών ή η βασίλισσα πεντάκτηνη, θα καταλάβουμε ποια θα επιλέξει. Θέλει τελικά την πληρότητα. Μου δείχνει μία κάρτα του γάμου, έτσι, και δεύτερη κάρτα εδώ με αυτό, μου δείχνει έντονα το γάμο, αλλά επειδή έχω ρωτήσει τις κάρτες μου, εγώ θέλω συγκεκριμένες φιγούρες για να σας πω τι θα επιλέξει. Πάντως θέλει στη ζωή του την πληρότητα. Το αστέρι, το έχουμε δει και εδώ το αστέρι, κάνει ελπίδες, γεμίζει αισιοδοξία και μου δείχνει και περισσότερο, βλέπω ότι παρόλο που δυσκολεύεται γιατί είναι αρκετά περήφανος, είπαμε, μου δείχνει περισσότερο ότι ο ίδιος θα έρθει εδώ στις επικοινωνίες και στις συναντήσεις, δηλαδή ο ίδιος θα επιδιώξει για αυτή τη συνάντηση. Την επανασύνδεση την είδαμε, την έχουμε δει και στην βασίλισσα των κυπέλων που είχε πέσει πάνω της. Να δούμε τώρα, πραγματικά θα επιλέξει την ερωμένη ή την πεντάκτηνη, ας πούμε. Είναι αυτή η κούπα που θέλει να δώσει την κούπα του συναισθήματος. Μας δείχνει το απόλυτο σκοτάδι, τον χωρισμό, γιατί έτσι κι αλλιώς έχει δώσει εδώ ο βασιλιάς μου και ο αυτοκρατοράς μου έχει δώσει την προδοσία και την απογοήτευση, την πισόπλατη στις άλλες μου φιγούρες. Κάνει σκληρή δουλειά με τον εαυτό του, γιατί θέλει να ξεφύγει από το τόσο σκοτάδι, θέλει να πάει στα νέα ξεκινήματα. Πολύ πιθανόν κάποιοι από εσάς να έχετε βιώσει και μια συνθήκη, έτσι, το νόμο της σιωπής που λέμε, την τιμωρία της σιωπής, να σας έκανε την παθητική επιθετικότητα. Είναι και άλλος μου βασιλιάς, ο βασιλιάς των πεντάκτηνων. Είναι ένας βασιλιάς πέρα από όλους τους υπόλοιπους που έχει ανοιχτά χρώματα, είναι ζώδιο της γης και θα μπορούσε να είναι, είπαμε, γιατί εδώ υπότης ο πεντάκτηνων είναι κάτω από 35, αυτός είναι άνω το 40-45 και μπορεί να έχει και λευκά μαλάκια και πολύ ανοιχτά ματάκια. Μας δείχνει εδώ το διαβολάκι, όλα αυτά έχουν γίνει ξεκάθαρα για την βασίλισσα των κυπέλων που είναι η ερωμένη. Το παράνομο σεξ επί της ουσίας. Παρ' όλα αυτά θέλει να στείλει και να δώσει αυτή την αυθονία στον άνθρωπο που θα επιλέξει. Εμένα με ενδιαφέρει να μάθω ποιον άνθρωπο τελικά επιλέγει. Ξαφνικά βλέπετε εδώ τον κλέφτη και εκεί τον κλέφτη, ξαφνικά θα ξεφύγει από αυτή τη συνθήκη άμυνας και θα διεκδικήσει. Θέλω να μάθω ποιον θα διεκδικήσει. Μου δείχνει και το άλλο σπίτι και ένα άλλο σπίτι γάμου, που είναι η πληρότητα το ένα, το συναίσθημα το άλλο. Θα ισορροπήσει εφόσον θα επιλέξει τα νέα ξεκινήματα του ήλιου, θα βγει στο φως. Γυρίζει ο τροχός της τύχης λοιπόν, είδαμε και εδώ τον τροχό της τύχης και διαλέγει έτσι κι αλλιώς, εκεί θα με οδηγούσε γιατί είχαμε δει πάρα πολλά σπίτια του γάμου. Διαλέγει τη βασίλισσα των πεντάκτηνων που είναι με ανοιχτά χρώματα, η Πινελόπη που περιμένει, ζώδιο της γης ή να έχει στο αστρολογικό της χάρτη πολύ στοιχείο της γης. Παρ' όλα αυτά επιλέγει το γάμο του. Και αυτή η βασίλισσά μου, να σας δώσω έτσι και περισσότερα στοιχεία, μπορεί να εκφραστείτε με αυτή τη βασίλισσά μου. Αυτή η βασίλισσά μου θα μπορούσε στα επαγγελματικά της να σχετίζεται με το κομμάτι του εμπορίου, να είναι στον τραπεζικό χώρο, στα οικονομικά, στο κομμάτι του λογιστηρίου και μου δείχνει έντονα έτσι μια φιγούρα που να διαχειρίζεται πάρα πολύ την ύλη και να περνάνε άμεσα χρήματα από τα χέρια της. Και φυσικά, επειδή τα πεντάκτηνα δίνουν έντονα και το στοιχείο της γης,
θα μπορούσε να ασχολείται και με κτηματομεσητικά. Πάμε τώρα να δούμε εδώ. Βλέπουμε, απλά θέλω να ξέρω, εδώ καταλάβαμε ότι ο συγκεκριμένος μου βασιλιάς αυτοκράτορας επιλέγει τον γάμο του. Θέλω να δω κατά πόσο θα υπάρχει σύμπνοια και σε αυτό εδώ το stand, γιατί έχουμε δει και την αρχιέρεια και την βασίλισσα εδώ των κυπέλων. Ο ήλιος, είδαμε και τον ήλιο, έτσι, τα νέα ξεκινήματα του ήλιου. Μετά από το κομμάτι της εγκράτειας θα βγει η φιγούρα μου, θα βγει στο κομμάτι της ακτινοβολίας και θα μεταμορφωθεί. Μας δείχνει εδώ την έντονη διάθεση του φευγιού, αλλά μας δείχνει ότι ναι μεν υπάρχει έτσι βλέπουμε την πλάτη να είναι γυρισμένη στις κούπες, παρ' όλα αυτά όμως μου δείχνει και μια διαδρομή, κάποια χιλιόμετρα. Ακόλουθος πεντάκτηνων, έχουν οι ενέργειες μου εδώ ένα όραμα, περιμένουν όμως και μια είδηση. Καλά, μπορούν να περιμένουν και για τα πεντάκτηνα, έχουμε πει ότι είναι και τα χρήματα. Ήλοι, μπορούν να περιμένετε και μια είδηση για χρήματα, έρχεται. Είναι πλούτος, δεν είναι έτσι απλά. Κάποιοι από εσάς βιώνετε πέρα από την απώλεια τη συναισθηματική, γιατί έχουμε δει εδώ πέρα πύργους, θανάτους, έχουμε δει χωρισμούς. Παρ' όλα αυτά όμως κάποιοι βιώνετε και απώλεια στην ύλη. Την βιώνετε και είναι και έτσι μια απώλεια, μια δυσπραγία μεγάλο χρονικό διάστημα. Να ξέρετε ότι ο ακόλουθος των πεντάκτηνων θα σας φέρει είδηση στα χρήματα και θα ισορροπήσετε. Την επιτυχία αυτή εδώ, την σταθερότητα, επειδή θα έρθει αυτή η είδηση για χρήματα που μπορεί να είναι είδηση για δουλειά, κάποια χρήματα που σας χρωστούσαν, οποιαδήποτε μορφή σας έχει ταλαιπωρήσει. Θα έρθει λοιπόν μια σταθερή δουλειά για εσάς, αλλά έχουμε πει ότι έρχεται και μια σταθερότητα στη ζωή σας, στο συναίσθημα. Την είχαμε δει αυτή την κάρτα και πριν στο stand του αυτοκράτορα. Βλέπουμε εδώ τον νόμο της σιωπής, την τιμωρία της σιωπής, που την έχετε βιώσει έντονα. Ξεπερνιέται όμως, γιατί είναι και μια κάρτα που μας δείχνει ότι είναι έτσι και ένα λαβωμένο πεπρωμένο που το κουβαλούσατε μέχρι τώρα. Ξεφεύγετε γιατί έχετε τον ήλιο επάνω. Έχουμε δει βέβαια και τον κόσμο και τα νέα ξεκινήματα, αλλά βγαίνετε στο φως μετά από αυτή τη δύσκολη συνθήκη. Έχει πέσει και άλλος βασιλιάς, πέρα δηλαδή από αυτόν εδώ τον βασιλιά και με όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Ο μοναδικός βασιλιάς που δεν μας είχε πέσει είναι ο βασιλιάς των κυπέλων, που είναι αρκετά ρομαντικός, ευγενής, ζώδιο του νερού, καστανόξανθος. Πάρα πολύ επιτυχημένος και αυτός ο βασιλιάς μου ως επαγγελματίας. Έχει πάρα πολύ έντονα τη συνθήκη του διπλωμάτη, δηλαδή και στα συναισθηματικά του και στα επαγγελματικά του χρησιμοποιεί πάρα πολύ την διπλωματία. Και αυτός ο βασιλιάς μου έχει τη συνθήκη όπως ο βασιλιάς των σπαθιών, που δυσκολεύονται λίγο με το συναίσθημα. Απλά ένας είναι πάρα πολύ τοξικός με τον έλεγχο και τη χειραγώγηση. Μιλάω για τον βασιλιά των σπαθιών. Αυτός εδώ ο βασιλιάς μου, επειδή είναι αρκετά έτσι ευαίσθητος και ευγενής και ρομαντικός, βάζει έτσι ένα τείχος στο συναίσθημά του απέναντι στους άλλους. Αλλά εφόσον σας εμπιστεύεται, σας αφοσιώνεται και σας αφιερώνεται. Εδώ θέλουμε να δούμε ότι τελικά η επιλογή γίνεται για τη βασίλισσα των Δυναρίων. Αυτό δηλαδή προκαλώ και προσκαλώ τα χαρτιά μου να έχω μια τέτοια συνθήκη και εδώ για να είναι ξεκάθαρο το διάβασμα. Είναι το σεξ, είναι οι σχέσεις, είναι οι δεσμοί. Μου δείχνει την κάρτα του κρεμασμένου που οι φιγούρες μου, οι ενέργειές μου είναι στην απελπισία, στην απόγνωση. Μου δείχνει βέβαια και για τη βασίλισσα των κυπέλων, έχουμε πει ότι είναι μια βασίλισσα που θυσιάζεται και αυτοθυσιάζεται. Αυτή η κάρτα την εκφράζει πάρα πολύ και θεωρεί κιόλας ότι για τους βασιλείς εδώ έχει θυσιαστεί η συγκεκριμένη μου. Τα νέα ξεκινήματα του μάγου τα είχαμε δει και εκεί. Ακόλουθος των κυπέλων έρχεται λοιπόν και μια πρόταση του συναισθήματος σε εσάς και νάτι. Θα έχετε αυθονία στο συναίσθημα από εδώ και στο εξής, παρόλο που έχετε πληγωθεί. Θα το γιορτάσετε με φίλους όλη αυτή τη συνθήκη που θα επιστρέψει πίσω σε εσάς ο συγκεκριμένος μου αυτοκράτορας. Οι ευχές που κάνετε, η σκληρή δουλειά, η σταθερότητα που θέλετε στη ζωή σας έρχεται. Το διαβολάκι μας, έτσι, η ενέργεια ταυτίζεται. Να δούμε και στην εξέλιξή του εδώ. Το διαβολάκι που δείχνει ξεκάθαρα την τρίτη ενέργεια, το παράνομο σεξ.
Η πισόπλατη μαχαιριά την είχαμε δει και εδώ, γιατί ναι, μεν όταν σας προδίδουν πισόπλατα βάζοντας στη ζωή την ερωμένη, εννοείται ότι είναι μια προδοσία πισόπλατη. Η φυλακή, που είναι οι ενέργειές μου στην απελπισία, που έχουν εγκλωβιστεί σε αυτή την συναισθηματική φυλακή. Ζητούν δικαιοσύνη. Κοιτάξτε να δείτε, όταν υπάρχει τόση τοξικότητα, φυσικά κάποιες ενέργειές μου, όπως η Βασίλισσα το Ράβδο και η πεντάκτηνη μου, που επί της ουσίας ο άνθρωπος τους επιστρέφει πίσω στο γάμο, ζητούν τη δικαιοσύνη. Κοιτάξτε όμως, όταν υπάρχει αυτή η τοξικότητα με τα τόσα ξύφη δίπλα στη δικαιοσύνη, να ξέρετε ότι αυτή εδώ η Βασίλισσά μου και αυτή θέλει την δικαιοσύνη, αλλά η δικαιοσύνη μου δείχνει ότι κάποιοι εδώ, κάποιες μου ενέργειες, έχουν και τη διάθεση της εκδίκησης. Ωραία. Εδώ η ερωμένη έχει μια διάθεση εκδίκησης προς τον άνθρωπο που επιθυμεί, γιατί θεωρώ ότι θα της βγει η διάθεση εκδίκησης όταν της πει ότι αποφασίζει ή ανακαλύψει ότι αποφασίζει τελικά να επιλέξει τη Βασίλισσα των Δυναρίων. Ζητάει δικαιοσύνη και η αυτοκράτηρά μου. Έχουμε πει ότι η αυτοκράτηρα είναι στην πλευρά της σταθερής σχέσης, γιατί η αυτοκράτηρα θέλει τον πυρήνα της οικογένειας, θέλει την οικογένεια ενωμένη. Άρα λοιπόν θα δικαιωθεί η αυτοκράτηρά μου. Με αυτή την επιλογή που θα κάνει ο άνθρωπός της, έτσι θα έχει ξανά την αυτοπεποίθηση και την αυτοεκτίμηση, θα γεμίσει με πολλή αισιοδοξία και πολύ δυναμική. Μετά από αυτό το θάνατο, τον είδαμε εκεί, είτε οκταετία, είτε χωρισμός, είτε έτσι αυτοκαταστροφικές διαθέσεις. Έρχεται σε αυτή τη διαδρομή ο υπότης των κυπέλλων. Ο υπότης των κυπέλλων είπαμε ότι είναι όλη αυτή η ενέργεια, έτσι, επί της ουσίας αυτό μου δείχνει, ότι έρχεται λοιπόν ο υπότης των κυπέλλων για αυτά τα νέα ξεκινήματα. Ο υπότης πεντάκτηνο, τον είχαμε δει, σας είπα ότι είναι ξεκάθαρα η ίδια ενέργεια. Πολλοί από εσάς μεγάλο διάστημα ήσασταν μακριά, βιώνατε αυτόν τον χωρισμό μεγάλο χρονικό διάστημα. Σας είχε βάλει εδώ ο υπότης, η βασιλής, ο αυτοκράτορας σε παύση. Έρχεται όμως να σας δώσει τη σταθερότητα που θέλετε. Το σπαθί που το είχαμε δει πριν, ότι θα διώξει ό,τι κακό στη διαδρομή σας και θα σας φέρει το καλό. Είχαμε δει και αυτή εδώ τη συνθήκη, μετά από σκληρή δουλειά. Είπαμε ότι αυτή εδώ πέρα την Βασίλισσα πολύ πιθανόν να την έχει γνωρίσει είτε στη δουλειά είτε και να την παρακολουθούσε κάτω από τη δουλειά, γιατί στο διάβασμα, από ό,τι θυμάστε, ήταν δύσκολο να αποφασίσει που θα πάει. Και επειδή σεξουαλικά ήταν πολύ καλά εδώ με τη Βασίλισσα των Κυπέλλων, με την ερωμένη, είχε τη διάθεση να την παρακολουθεί και να πηγαίνει και έξω από τη δουλειά της, αν δεν ήταν μέσα στον ίδιο επαγγελματικό χώρο, και να την ελέγχει με κάποιο τρόπο. Παρ' όλα αυτά όμως είδαμε ότι μετά από προσπάθεια, μετά από που τα έβαλε κάτω και τα σκέφτηκε, επιλέγει ξανά το γάμο του. Είδαμε εδώ πέρα τις φασαρίες, τους ακομούς, τους ελέγχους, είναι αυτή η κάρτα ακριβώς. Είναι η ώρα της κρίσης, είναι η πληγωμένη καρδιά, που πρέπει να πάρθουν οι αποφάσεις. Είναι το σπίτι της πληρότητας, το άλλο σπίτι του γάμου που έχουμε πει. Η σελήνη είναι η ερωμένη, η σελήνη έχουμε πει ότι είναι μια συνθήκη, μια κρυφή κατάσταση, η ερωμένη. Τα ράβδη τα είχαμε δει και στο ξεκίνημα, που είναι μια επανεκκίνηση, που θα βγει ο άνθρωπός σας στην διεκδίκηση, γιατί έχουμε πει ότι ο αυτοκράτορας θα έρθει σε εσάς. Το άρμα ανεβαίνει στο άρμα, σε οποιοδήποτε μορφή άρμα, με αισιοδοξία παίρνει την πρωτοβουλία ο άνθρωπός σας και έρχεται σε εσάς. Θέλει και το άλλο σπίτι του συναισθήματος. Είναι ο υπότης των ξυφών που έρχεται σε εσάς. Έτσι, βλέπετε τα ίδια χαρτιά. Να πω ότι δεν τα είχαμε ανακατέψει και όλα στα χαρτιά. Από 8 μέρες μέχρι 8 εβδομάδες έρχεται να σας συναντήσει. Τα ξεκινήματα του τρελού, με ρίσκο, με εμπιστοσύνη στη ζωή. Το άλλο σπίτι του γάμου, το σπίτι της ενσυναίσθησης, που έχει νευρικότητα, που ήταν σε αυτή την νευρικότητα ποιον να διαλέξει και πού να πάει. Η Βασίλισσα των Ξυφών, βέβαια εδώ πέρα τι μου δείχνει τώρα. Ότι επιλέγεις αυτή την, όχι δεν επιλέγεις, αυτή την νευρικότητα είναι γιατί ήθελε αυτή τη Βασίλισσά μου. Εδώ πέρα την ερωμένη, έτσι. Και είναι λοιπόν σε νευρικότητα με αυτή τη Βασίλισσα, γιατί επιλέγει να πάει τελικά σε αυτόν εκεί το γάμο. Σηκώνει το Γολγοθά του. Μου δείχνει ότι θέλει
Θέλει αυτή τη συνθήκη είναι μια συνθήκη που μας δείχνει την πολυτέλεια, την ποιότητα ζωής. Θέλει αυτή τη συνθήκη της ζωής, αυτή που είχε με αυτή τη βασίλισσα των Διναρίων, την γυναίκα του, ας πούμε, που αν δεν ήταν σε γάμο ήταν η σύντροφός του, είχε αυτή τη συνθήκη ζωής της πολυτέλειας που λέμε. Τον πύργο τον βλέπουμε, τον είχαμε δει και εκεί που μας δείχνει χωρισμός. Έρχεται αυτή η πρόταση της αγάπης, η πρόταση της αυθονίας, που θέλει αυτούς τους τριάμβους, το είχαμε δει και πάνω εκεί, που είναι ο βασιλιάς των Ράβδων, που είναι εδώ όλοι οι βασιλείς και οι υπότες, με αυτή την βασίλισσά μου. Ωραία. Δυσκολεύτηκε πάρα πολύ ο βασιλιάς μου, οι υπότες, ο αυτοκράτορας, να πάρει αυτή την απόφαση για να επιστρέψει στο γάμο του, γιατί είχε μια εξάρτηση σεξουαλική από την ερωμένη, από τη μία ερωμένη και από την Ελένη της Τρίας. Τελικά όμως επιλέγει την γυναίκα του, τη σύντροφό του, την σταθερή σχέση. Αυτό ήταν το διάβασμα. Θα δώσω στα σχόλιά σας ποιοι εκφράζεστε με το συγκεκριμένο. Σας αγαπώ πάρα πολύ.